στην αρχαία Ελλάδα και τη Ρώμη. Υπάρχουν διάφοροι μύθοι σχετικά με τα κοράκια και καλιακούδια. Αρχαίων Ελλήνων συγγραφέων πει πως μια κορακάξα, ακαρικό ποταμίδα στην οικογένεια κοράκι, είναι ένα κοινωνικό πλάσμα. Μπορεί να αλλιευθεί με ένα πιάτο από το πετρέλαιο που εμπίπτησε κοιτάζοντας το είδωλο του. Στην ελληνική μυθολογία, πρίγκιπης Άρμη δωροδοκήθηκε με το χρυσό από το βασιλιά Μήλα της Κρήτης και τιμωρήθηκε για την πλεονεξία της με το να μετατραπεί σε μια εξίσου άπλιστη καρακάξα, ο οποίος εξακολουθεί να επιδιώκει λαμπερά πράγματα.